τέλεια. Τα πόδια λίγο. Πρόσεξε τα πόδια. Τα πόδια θα τους έχεις. Μην τα κάνεις τελικά. Εσείς τα περνάτε τα πόδια. Μπράβο, τέλεια. Τα μαλλιά δεν πειράζει. Όχι, δεν πειράζει τα μαλλιά. Το δέντρο πίσω. Τα πόδια προσέξτε. Μπράβο, τέλεια. Τέλεια. Παιδιά, εγώ δεν θα περάσω. Έχω να βοηθήσω εγώ λίγο εδώ, εντάξει. Προσοχή. Μην την αφήσετε. Τα πόδια. Πρόσεχε, Χριστίνα. Πρόσεχε, κάτσε. Σιγά κράτα την αναπνοή σου. Προσέχετε από την άλλη, πιάστε την έτσι, προσεκτικά. Ωραία, μπράβο. Έλα, Χριστίνα. Πάρα πολύ καλή. Μπράβο, ρε, πιο όλους μας όλους. Μπράβο.